Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά να μιλάς ανάμεσα σε γιατρούς του ΙΑΣΟ, γιατί είναι το σπίτι στο οποίο δουλεύουμε κάθε μέρα. Όταν ο κύριος Γιώγας μου είπε να μιλήσω για αυτό το θέμα, πραγματικά σκέφτηκα ότι δεν έχω να πω τίποτα. Διότι όταν δουλεύεις σε ένα πολύ οργανωμένο νοσοκομείο, σε ένα μεγάλο νοσοκομείο για αρκετά χρόνια, ορισμένα πράγματα, όπως το να έχεις βοήθεια από συναδέρφους, το να έχεις υλικό εξοπλισμό σωστό, το να έχεις οργάνωση, τα θεωρείς δεδομένα, αυτονόητα, οπότε σκέφτεσαι πού αντιμετωπίζουν τα περιστατικά, αντιμετωπίζονται σε ένα μεγάλο νοσοκομείο. Μετά όμως, όταν άρχισα να το σκέφτομαι, κατάλαβα ότι δεν είναι ακριβώς έτσι. Σήμερα θα την πάω την παρουσίαση ανάποδα. Θα σας πω ποιο είναι το συμπέρασμα. Το συμπέρασμα από αυτό που εγώ σκέφτηκα είναι ότι όλα τα μευτικά και τα γυναικολογικά περιστατικά πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε σε μεγάλα οργανωμένα νοσοκομεία ή μευτήρια, τα οποία έχουν τόσο τον απαραίτητο εξοπλισμό, όσο και τους απαραίτητους γιατρούς, ΜΕΕΣ, νοσηλεύτριες, εξειδικευμένους ή μη, για να έχουμε την καλύτερη φροντίδα για την ασθενή. Ένα σύγχρονο νοσοκομείο με μευτήριο πρέπει να έχει μονάδα εντατικής θεραπείας ενηλίκων ή δυνατόν, μια καλά οργανωμένη μονάδα νεογνών, πρέπει να έχει μια τράπεζα αίματος και να είναι σωστά οργανωμένο το ίδιο το νοσοκομείο με τους χώρους του, με τέτοιο τρόπο, ούτως ώστε να μην χάνεται χρόνος σε περίπτωση εκτάκτων περιστατικών. Αυτό λοιπόν είναι το συμπέρασμα και εκεί κατέληξα ότι αυτό είναι αυτονόητο. Τελικά όμως δεν είναι τόσο αυτονόητο, διότι όπως όλοι ξέρουμε, το πού μπορεί να είναι το σπίτι, και σε αυτό θα αναφερθώ ιδιαίτερα, ή το νοσοκομείο, το κετό στο σπίτι, μπορεί να γίνει κάτι σε ένα μικρό νοσοκομείο ή σε ένα μεγάλο νοσοκομείο και τέλος έχει μεγάλη σημασία σε κάθε συγκεκριμένο νοσοκομείο ποια είναι η διάταξη των χώρων, ούτως ώστε να εξασφαλίζεται η ταχύτητα και η ασφάλεια στην περάτωση ενός περιστατικού. Τι εννοώ? Έχω δουλέψει σε νοσοκομείο που η αίθουσα των κετών ήταν 2 ορόφους κάτω από το χειρουργείο που γινόταν η καισαρική. Αυτό από μόνο του είναι ένα πρόβλημα. Επειδή είπαμε σήμερα θα τα πάρω όλα ανάποδα, το τρίτο θέμα, δηλαδή το τι κάνουμε στο χωροταξικό σχεδιασμό, το πού αντιμετωπίζονται τα περιστατικά μέσα στο δικό μας νοσοκομείο, αυτό θα τα αφήσουμε στο τέλος και θα το πει η κυρία Μπέκα. Εγώ λοιπόν θα αναφερθώ στα άλλα δύο. Γιατί θέλουμε ένα μεγάλο νοσοκομείο, σε τι πλεονεκτεί ένα μεγάλο νοσοκομείο σε σχέση με ένα μικρό. Είναι αναγκαίο, το είπε και στην εισαγωγή του ο κύριος Γιώγας, να υπάρχει μονάδα εντατικής θεραπείας. Αυτό το πράγμα το αγνοούμε πάρα πολλές φορές και βάζουμε περιστατικά θεωρώντας ότι το περιστατικό τελειώνει μόλις εμείς κλείσουμε το δέρμα. Όμως πάρα πολλές φορές η μονάδα εντατικής θεραπείας σώζει καταρχήν την ασθενή και κατά δεύτερον τους γιατρούς από τις μηνύσεις. Το ίδιο ακριβώς είναι και για τη ΜΕΝ. Ένα μεγάλο νοσοκομείο πρέπει να έχει μια μονάδα νεογνών ή δυνατόν 2 ή 3, οι οποίες είναι καταναμημένες ανάλογα με τη βαρύτητα του περιστατικού, ούτως ώστε εκεί πέρα τα μωρά να έχουν την καλύτερη δυνατή θεραπεία. Διότι υπάρχουν μευτήρια χωρίς μονάδα νεογνών, ειδικά στην επαρχία. Το που λοιπόν εδώ πέρα είναι πάλι σημαντικό. Εμείς θεωρούμε αυτονόητο ότι ένα μωρό το οποίο θα βγει και θα γογγίζει, θα το πάρουν οι παιδίατροι. Αυτό δεν είναι αυτονόητο σε όλη τη χώρα. Χρειάζεται να έχουμε τράπεζα. Ένα μεγάλο νοσοκομείο πρέπει ή να έχει δικιά του ή να έχει πρόσβαση σε τράπεζα αίματος και όχι μόνο αίματος, σε τράπεζα να μπορούμε γρήγορα, εάν χρειαστεί, γιατί αυτό σημαίνει επίγον, να έχουμε πλάσμα, να έχουμε παράγοντες πήξης, να έχουμε αιμοπετάλια. Ένα μικρό νοσοκομείο αυτό μπορεί να μην το προσφέρει πάντα. Και μπορεί σε κάποια δύσκολα περιστατικά, σε κάποια πραγματικά επίγοντα περιστατικά, αυτό να είναι κρίσιμο για την όλη κατάληξη του περιστατικού. Ένα μεγάλο νοσοκομείο θα πρέπει, και σε αυτό θα αναφερθώ μετά, να αφιερώσει χώρο και χρήματα σε κάποια ιδιαίτερα πράγματα που μπορεί να χρειάζονται σήμερα, όπως το να φτιάξουμε 1, 2 ή πολλά δωμάτια για το κετό που να μοιάζει με το κετό στο σπίτι, να έχουμε δωμάτια για να γεννάνε γυναίκες στο νερό. Το ξέρω ότι ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά υπάρχει απέτηση σε αυτό και θα αναφερθώ εκτενώς μετά. Ένα μικρό νοσοκομείο τέτοιους χώρους δεν μπορεί να τους έχει. Και τέλος, το μεγάλο νοσοκομείο πλεονεκτεί σε σχέση με το μικρό όσον αφορά το ανθρώπινο δυναμικό. Εμένα αυτό που μου έκανε τρομερή εντύπωση από την πρώτη μέρα που ήρθα στο ΙΑΣΟ πριν 10 χρόνια είναι ότι πάντα, αν χρειαζόμουν κάτι από άνθρωπο, από βοήθεια, από συνάδελφο,
αυτή ήταν γρήγορη και απλόχερη και μου κάνει ακόμα πολύ μεγάλη εντύπωση. Εδώ πέρα έχεις πολύ κόσμο που βρίσκεται δίπλα σου αν τον χρειαστείς, έχεις γιατρούς άλλων ειδικοτήτων, έχεις καρδιολόγους, έχεις παθολόγους, έχεις βοήθεια άμα τη χρειαστείς. Γι' αυτό νομίζω ότι στη σημερινή εποχή τα πολύ μικρά νοσοκομεία, ιδιαίτερα στη Μευτική, μειονεκτούν σε σχέση με τα μεγάλα νοσοκομεία. Και πάμε τώρα στο πρώτο θέμα, το οποίο θα μου πείτε τι μας αφορά, πού αντιμετωπίζονται τα επίγοντα. Νομίζω ότι τελευταία όλοι βλέπουμε, συνεχώς ήταν και πριν 3 εβδομάδες στην Καθημερινή, ένα τεράστιο άρθρο σχετικά με τον τοκετό στο σπίτι. Ο τοκετός είναι το κατεξοχήν επίγον περιστατικό στη δικιά μας ειδικότητα. Είναι το περιστατικό για το οποίο όλοι μας συνήθως τρέχουμε. Διεθνώς υπάρχει μια τάση, την οποία θα τη ζήσουμε στην Ελλάδα σίγουρα, να γίνονται περισσότεροι τοκετοί στο σπίτι από ό,τι στα νοσοκομεία. Εγώ μέσα στα επόμενα 5 λεπτά, γιατί δεν έχω άλλο χρόνο, θα προσπαθήσω να σας αναφέρω γιατί αυτό είναι λάθος και γιατί έχουν παραποιηθεί πάρα πολλά στατιστικά δεδομένα. Η θέση μου είναι σαφής από την αρχή για να μην παρεξηγηθώ ότι οι τοκετοί πρέπει να γίνονται αυστηρά σε νοσοκομεία. Από το 2004 έως το 2009 στις ΗΠΑ αυξήθηκαν οι τοκετοί στο σπίτι κατά 30%. Μικρό ποσοστό μεν Αμερικανίδων, το 0,56% έγινε 0,72%, αλλά είναι μια αύξηση 29%. Επετράπηκε από το 2010 με νόμο στην Αμερική να γεννάνε στα νοσοκομεία, στα σπίτια, οι ισχυακές προβολές σε πρωτοτόκους και με προηγηθήσα καισαρική επίσης, χωρίς την παρουσία με ευτήρα. Η κοινωνική αποδοχή που έχουν στις ΗΠΑ είναι όλο και μεγαλύτερο σε επαγγέλματα, σε ΜΕΕ, σε γιατρούς που κάνουν και αναλαμβάνουν τοκετούς στο σπίτι. Και αυτό, αν παρακολουθείτε λίγο το ίντερνετ και τα αντίστοιχα φόρα στην Ελλάδα, είναι πάρα πολύ έντονο τα τελευταία χρόνια. Στην Ολλανδία, η Ολλανδία είναι η χώρα στον κόσμο με τους περισσότερους παραδοσιακά τοκετούς στο σπίτι. Το 2010, μέχρι το 2010 είχαν περίπου 40% όλων των τοκετών τους να γίνονται εκτός νοσοκομείου, είτε σε σπίτι, είτε σε μευτικές μικρές μονάδες χωρίς την παρουσία με ευτήρα. Αυτό τα τελευταία χρόνια έχει πέσει κοντά στο 23% τα τελευταία 20 χρόνια. Στη Βρετανία το 3% όλων των τοκετών πλέον γίνονται στο σπίτι, εκ των οποίων το 2% είναι επιλογή και το 1% είναι απλά επειδή δεν πρόλαβαν να πάνε στο νοσοκομείο. Και στη Γερμανία το 2011 επετράπηκε να γεννάνε στο σπίτι ισχυακές προβολές και δίδυμη κοίηση, εφόσον υπάρχει με ευτήρας. Η όλη τάση στην Ευρώπη φαίνεται είναι προς τα εκεί. Έρχεται και σε όλα αυτά το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο και βγάζει μια απόφαση το 2010 εναντίον της Ουγγρικής κυβέρνησης, η οποία ακόμα πληρώνει κάθε μήνα πρόστιμο, όπως εμείς πληρώνουμε για τα αυτοκίνητα, αυτοί πληρώνουν για αυτό που σας πω, επειδή δεν παρέχουν η Ουγγρική κυβέρνηση τη δυνατότητα σε όποιον θέλει να έχει υποστήριξη για τοκετό στο σπίτι. Και η απόφαση είναι ακριβώς έτσι όπως σας την έχω μεταφράσει, ότι το δικαίωμα του ανθρώπου στην απόφαση τεκνοποίησης περιλαμβάνει και το δικαίωμα επιλογής των συνθηκών και του τόπου τεκνοποίησης. Και έτσι υποχρεώνει την Ουγγρική κυβέρνηση, το οποίο σας λέω ισχύει μέχρι τώρα, να πληρώνει πρόστιμο επειδή δεν παρέχει τις συνθήκες εκείνες για να επιλέξει η γυναίκα να γεννάει στο σπίτι. Οι Αμερικάνοι, το Αμερικάνικο Κολέγιο το 11, λέει αυτό που σας λέω, που γράφω εκεί, ότι είναι υποχρέωση να σεβόμαστε την μετά από πλήρη ιατρική ενημέρωση απόφαση της γυναίκας για το πού θα γεννήσει. Και οι Άγγλοι έρχονται ακόμα πιο πολύ και μας λένε πάλι το 11, το Βασιλικό Κολέγιο, ότι ο τοκετός στο σπίτι είναι ασφαλής, εξασφαλίζει την ικανοποίηση της γυναίκας, είναι οικονομικά αποτελεσματικός και σέβεται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Αυτά τα 4 έτσι όπως σας το λέω. Πάμε λοιπόν να τα δούμε όλα αυτά, γιατί τα στατιστικά είναι πάρα πολύ ωραία όπως τα παρουσιάζεις. Την ίδια στιγμή που οι Αμερικάνοι λένε αυτό, δέχονται ότι ο κίνδυνος να πεθάνει ένα μωρό από την ώρα που θα γεννηθεί και μετά ο νεογνικός θάνατος είναι 2 με 3 φορές μεγαλύτερος εάν ο τοκετός γίνει στο σπίτι. Οι Βρετανοί, στην οποία η θνησιμότητα παρεπτόντως είναι περισσότερη από ό,τι στην Ελλάδα, εμείς έχουμε περιγεννητική θνησιμότητα γύρω στο 6% αν δεν κάνω λάθος, αυτή είναι στο 7,9%, δικαιολογούν αυτά που σας είπα πριν, ότι δέχονται το τοκετό λέγοντας ότι η περιγεννητική θνησιμότητα είναι ίδια. Το 7,9 και το 8,2 δεν είναι στατιστικά σημαντικά.
άρα επιτρέπουμε τον τοκετό στο σπίτι. Αυτό όμως είναι ένα τεράστιο ψέμα, διότι η περιγεννητική θνησιμότητα είναι η θνησιμότητα ενός εμβρίου ή νεογέννητου από τις 28 εβδομάδες μέχρι μια εβδομάδα μετά τη γέννησή του. Στα νοσοκομεία λοιπόν θα βάλουμε μέσα και τους θανάτους των πρόωρων τα οποία έχουν προβλήματα, των συνδρόμων Down, των μωρών με τετραλογίες φαλό, όλα αυτά μπαίνουν στο ίδιο σακούλι με την περιγεννητική θνησιμότητα στο σπίτι, που είναι εξορισμού επιλεγμένα περιστατικά χαμηλού κινδύνου για να γεννήσουν στο σπίτι. Εάν όμως αναλύσετε τους κινδύνους που δεν παρουσιάστηκαν από τους Βρετανούς, αλλά το παρουσιάζουν μετά οι Αμερικανοί σε ένα άλλο άρθρο που γίνεται συζήτηση, ο κίνδυνος του μωρού στη Μεγάλη Βρετανία να πεθάνει κατά τη διάρκεια του τοκετού είναι 7 φορές μεγαλύτερος στο σπίτι από ό,τι στο μευτήριο και ο κίνδυνος περιγεννητικής ασφυξίας είναι 27 φορές μεγαλύτερος στις ίδιες μελέτες που οι Βρετανοί παρουσίασαν. Ένα ακόμα πιο εντυπωσιακό, σε μια πολύ μεγάλη μελέτη που έγινε στη Μεγάλη Βρετανία πολυεστιακή και παρουσιάστηκε το 2011 και αυτή, του Birthplace in England ονομάστηκε αυτή η μελέτη, μας λένε ότι οι επιπλοκές γενικά είναι 59-75% περισσότερες στο σπίτι και αυτό το θεωρούμε αποδεκτό. Δηλαδή, αν μια γυναίκα αν έχουμε επιπλοκές σε 100 μωρά, μιλάω πάντα για μωρά εδώ, θα έχουμε 159-175 στο σπίτι, αλλά αυτό είναι αποδεκτό. Αυτό το οποίο δεν ανέφεραν καν στη μελέτη και το αναφέρουν στο παράρτημα στο πίσω μέρος της μελέτης, είναι ποιες είναι οι επιπλοκές που αυτοί είχαν στο σπίτι. Και οι οποίες είναι οι επιπλοκές που αυτοί είχαν, που ήταν και περισσότερες και που τις θεωρούν και αποδεκτές, ήταν 13% ήταν από τις επιπλοκές, το 13% ήταν νεογνικός θάνατος, το 46% ήταν κάποιας μορφής νεογνική εγκεφαλοπάθεια, κάποιας βαρύτητας νεογνική εγκεφαλοπάθεια, 30% εισρόφηση μυκονίου και 8% σοβαρός τραυματισμός βραχιονίου πλέγματος που χρειάστηκε μετά το μωρό φυσιοθεραπεία. Και αυτές τις επιπλοκές, που ούτως ή άλλως σας λέω είναι περισσότερες, τις βάλαν στον ίδιο κουβά με τις επιπλοκές που έχουμε στο νοσοκομείο, πολύ μικρότερες και όχι αυτές συγκεκριμένα. Γι' αυτό και κατηγορήθηκε ευθέως αυτή η μελέτη για μεγάλη παραποίηση στοιχείων. Στην Αμερική μια μονάδα πρέπει να τηρεί αυστηρά το 30 λεπτά decision to incision, δηλαδή από την ώρα που θα πάρεις απόφαση για καισαρική τομή, σε 30 λεπτά πρέπει να έχει γίνει η τομή στο δέρμα. Στην Γερμανία αυτό έχει γίνει 20 λεπτά. Εάν μια μονάδα δεν το κάνει, θα κλείσει. Δεν υπάρχει κανένα κριτήριο αξιολόγησης τι γίνεται στο σπίτι. Εκεί πέρα ούτε 30 λεπτά υπάρχουν, ούτε 5 ώρες, ούτε τίποτα. Μπορεί ο καθένας στο σπίτι να κάνει ό,τι θέλει, χωρίς να υπάρχει κανένας τρόπος αξιολόγησης. Κάποιος που αναλαμβάνει ένα τοκετό στο σπίτι, πότε δεν μπορεί να τον κάνει. Πάμε στο satisfaction, στο ικανοποίηση. Οι ίδιοι οι Άγγλοι λένε ότι από όσες γυναίκες ξεκινάνε τον τοκετό στο σπίτι, οι μισές πρωτοτόκες τελικά πάνε στο νοσοκομείο. Δηλαδή, από όσες θέλουν να γεννήσουν σπίτι, οι μισές δεν θα γεννήσουν σπίτι γιατί κάτι έγινε. Και από τις δευτεροτόκες, ένα 20 περίπου, 17 με 20% και αυτές πάνε στο νοσοκομείο. Και από όσες μεταφέρονται, μία στις 5 για 3 χρόνια ζητάει ψυχιατρική βοήθεια, που θεωρεί η ίδια ότι το μεγαλύτερο της πρόβλημα ήταν το άγχος που είχε κατά τη μεταφορά για το εάν θα ζήσει το μωρό της. Όλα αυτά είναι σε μελέτες, δεν τα λέω ούτε από το κεφάλι μου, τα λένε οι ίδιοι οι Βρετανοί. Πάμε στο cost effective. Εάν μια γυναίκα τελικά μεταφερθεί, που όμως είπαμε ότι μεταφέρονται οι μισές πρωτοτόκες, το κόστος του τοκετού είναι 3 φορές μεγαλύτερο. Και βέβαια, πουθενά δεν συνυπολογίζεται το κόστος στις επιπλοκές που είδαμε πριν. Το 49% των επιπλοκών τους είπαμε ότι είναι κάποια μορφή νεογνικής εγκεφαλοπάθειας, όταν ένα παιδί το οποίο έχει κάποια μορφή αναπηρίας εγκεφαλικής θέλει κατά μέσο όρο, λένε οι Βρετανοί, 5.000 λίρες είναι τα έξοδα νοσηλείας του κατά τη διάρκεια της ζωής του. 5 εκατομμύρια, συγγνώμη. Κατά τη διάρκεια της ζωής του. Εδώ τελειώνω γιατί δεν έχω άλλο χρόνο. Η άποψή μου είναι σαφής ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τοκετού στο σπίτι. Το μέρος πρέπει να είναι το νοσοκομείο ή δυνατόν ένα μεγάλο νοσοκομείο καλά οργανωμένο.
Απ' την άλλη όμως δεν πρέπει να παραγνωρίσουμε το γεγονός ότι καλώς ή κακώς η κοινωνία αυτό το ζητάει. Και στην Ελλάδα δεν έχει έρθει τόσο έντονα, η άποψή μου είναι ότι θα έρθει πάρα πολύ έντονα και λόγω της οικονομικής κρίσης. Αυτό νομίζω που πρέπει εμείς να κάνουμε ως μεευτήρες, ως ΜΕΕΣ που δουλεύουν στα νοσοκομεία και ως διοίκηση του νοσοκομείου, είναι να κατανοήσουμε ότι το έχουμε κατανοήσει, αλλά να τονίσουμε ότι ο τοκετός δεν είναι ένα απλό χειρουργείο. Πρέπει να σεβαστούμε το ότι κάποιες γυναίκες θέλουν μια άλλη αντιμετώπιση, έχουν κάποιες άλλες ιδιαιτερότητες. Νομίζω ότι το να φτιάξουμε δωμάτια τα οποία προσομοιάζουν το σπίτι δεν είναι πολυτέλεια. Νομίζω ότι θα δώσει λύση σε πάρα πολύ κόσμο. Νομίζω ότι η διακριτικότητα, το πόσος κόσμος μπαίνει σε ένα δωμάτιο την ώρα που μια γυναίκα γεννάει, πρέπει να γίνεται απόλυτα σεβαστός. Και όλα αυτά πρέπει να τα βάλουμε, σας λέω και πάλι, στη ζυγαριά για το πόσες γυναίκες σήμερα ζητάνε να γεννήσουν στο σπίτι. Τέλος, χρειάζεται στις γυναίκες να αναφέρουμε τα πραγματικά ποσοστά. Θα μου πείτε αν θα μας πιστέψουν. Αν διαβάσετε τις εφημερίδες, γιατί εγώ το ψάξα λίγο με βάση αυτή την ομιλία, αναφέρουν ακριβώς αυτό. Περιγεννητική θνησιμότητα είναι η ίδια. Είτε γεννήσει στο σπίτι, είτε γεννήσει στο νοσοκομείο, είδες πιθανότητες έχει να πεθάνει το μωρό σου. Εμείς πρέπει να τους εξηγήσουμε ότι δεν είναι έτσι τα πράγματα, ότι τα στατιστικά είναι λίγο διαφορετικά από αυτά που παρουσιάζουν και κυρίως ότι τα στατιστικά έχουν φτιαχτεί, ακόμα και αυτά τα κακά στατιστικά, για χώρες όπως η Ολλανδία, που έχει ένα μέσο όρο μεταφορά στο νοσοκομείο 15 λεπτά με τα ασθενοφόρο, για χώρες όπως η Αυστραλία, που το νοσοκομιακό βρίσκεται απ' έξω και περιμένει τις γυναίκες, καμία σχέση με την Ελλάδα, που μια γυναίκα μπορεί για να μεταφερθεί σε ένα νοσοκομείο στην κίνηση της Αθήνας, δεν μιλάω καν για την επαρχία, να χρειαστεί κάποιες φορές ημέρας και μία ολόκληρη ώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.